Ελλάδα. Μια χώρα που μας παρουσιάζεται από τα μέσα ως ένας επίγειος παράδεισος. Είναι το μέρος που μπορείς να βρεις τρομερή ηλιοφάνεια, με αξεπέραστα τοπία και απίστευτη διασκέδαση, σε συνδυασμό όμως με στιγμές χαλάρωσης, ηρεμίας και ξεκούρασης. Πίσω όμως από αυτές τις φτηνές διασκεδάσεις για τους τουρίστες, εγχώριους ή μη, κρύβεται μια διαφορετική και πιο αποκρουστική πραγματικότητα. Μια πραγματικότητα που η κοινωνία τη βιώνει στην καθημερινότητά της. Η λογική της ανάθεσης πλέον είναι κατανοητό ότι έχει πεθάνει και η ελπίδα που είχε δημιουργηθεί από την κυβέρνηση της αριστεράς με καθαρή εξαπάτηση έχει πλέον σβήσει. Πέραν όμως της τελευταίας ζωφερής πραγματικότητας ως εικόνα, τα τελευταία χρόνια στην καθημερινότητα πήγε και η φράση προσφυγικές ροές. Μια ακόμη στατιστική που ως χαλή καλύπτει τις αιτίες που χιλιάδες άνθρωποι στιβάζονται στις ασιατικές και αφρικανικές ακτές προσπαθώντας να φτάσουν στην Ευρώπη. Ο πόλεμος στο Ιράκ και στη συνέχεια δυτική κατοχή δημιούργησαν πρόσφορο έδαφος ώστε ακραίες φωταμενταλιστικές οργανώσεις να αποκτήσουν αρκετή ανοχή και να διεκδικήσουν βία κομμάτι της εξουσίας. Βία η οποία βρήκε μιμητές και σε άλλες περιοχές. Στη Συρία, το Σουδάν, την Ιεμένη και η λίστα μεγαλώνει καθημερινά. Μια βία που πίσω από την φονταμενταλιστική της μάσκα κρύβει γεωπολιτικές αντιπαραθέσεις και οικονομικές συναλλαγές για τη διατήρηση απολυταρχικών καθεστώτων με τη συνένεση των δημοκρατιών της Δύσης. Δυτικές δημοκρατίες που ενώ συμμετέχουν στη δημιουργία των προσφυγικών ροών με την αγορά πόρων και την πώληση όπλων, αρνούνται την υποδοχή των ανθρώπων αυτών και προτιμούν την εκτόπισή τους σε στρατόπεδα συγκέντρωσης. Άλλωστε, η ανάγκη τους για διαρκή έλεγχο και εγκαθίδρυση της εξουσίας τους γεωπολιτικά δεν θα μπορούσε να γίνει πιο ξεκάθαρη, καθώς γινόμαστε μάρτυρες μιας συνεχώς αυξανόμενης στρατιωτικοποίησης με αφορμή το προσφυγικό και την τρομοκρατία, και αποκορύφωμα την υποτιθέμενη συνδρομή του ΝΑΤΟ στο Αιγαίο για τον έλεγχο των προσφυγικών ροών. Ουσιαστικά δεν έκανε τίποτα παραπάνω από το να παγιώσει την εξουσία τους και τον έλεγχο προς τη Μέση Ανατολή, στέλνοντας πίσω στη λύθη ανθρώπους που είχαν το θράσος να θέλουν να ζήσουν χωρίς να τους αγγίζει καθημερινά ο θάνατος. Έχουμε δηλαδή τη διαμόρφωση μιας νέας κατάστασης, τόσο εκτός Ελλάδος όσο και στο εσωτερικό. Σε αυτό το νέο πλαίσιο του δημοκρατικού ολοκληρωτισμού, πρέπει να εντάξουμε τον συνεχώς διευρυμένο θεσμό των στρατοπέδων κράτησης, που πίσω από την ονοματοδοσία τους ως κέντρα φιλοξενίας, αν και σε τίποτα δεν θυμίζουν την έννοια της φιλοξενίας, προσπαθούν να κρύψουν την πολιτική τους ουσία, που δεν είναι άλλη από την ύπαρξη σύγχρονων στρατοπέδων συγκέντρωσης. Τα στρατόπεδα αυτά δημιουργούν μόνα τους ένα νομικό κενό, στο οποίο τα πλάσματα που τοποθετούνται εντός τους μπαίνουν σε μια ζώνη απροσδιοριστίας. Δεν είναι πολίτες, δεν ανήκουν στη σφαίρα των δικαιωμάτων, ανήκουν σε αυτό που το ρωμαϊκό δίκαιο ονόμαζε γυμνή ζωή. Είναι σώματα χωρίς καμία υπόσταση, ζωές φωνεύσιμες. Η διαρκής επέκταση των ζωνών αυτής της απροσδιοριστίας είναι καθοριστική για τη ζωή στον δυτικό κόσμο. Η κατάσταση εξαίρεσης είναι ένα μέρος, ίσως το σημαντικότερο, της σύγχρονης κυβερνησιμότητας. Η διαρκής επέκταση σε κάθε πτυχή της ζωής καθιστά την ίδια τη ζωή υποδιαπραγμάτευση. Όσοι υποτίμησαν αυτή την πολιτική της κυριαρχίας βρέθηκαν μπροστά στα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Η αντίσταση απέναντι στα στρατόπεδα δεν έχει νόημα αν δεν αντιληφθούμε το εύρος των δυνατοτήτων που αυτά παράγουν για την επιβολή φόβου σε όλη την κοινωνία. Μας αφορά όλους.
Η αλληλεγγύη στους ανθρώπους αυτούς δεν είναι πράξη φιλανθρωπίας, αλλά βαθιά πολιτική κίνηση. Δεν θέλουμε απλά να βοηθήσουμε τα επωνομαζόμενα θύματα του πολέμου, αλλά να συμπαραταχτούμε με αυτούς και να αποζητήσουμε το αυτονόητο: το δικαίωμα στην ελεύθερη μετακίνηση, το γκρέμισμα των φρακτών και των συνόρων, απαλλασσόμενοι πλέον από κάθε μορφή ρατσισμού και ξενοφοβίας. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο κινούμενοι και έχοντας ως αρχή την άμεση δημοκρατία, προτάσουμε τις δομές αλληλεγγύης. Όχι ως λύση, αλλά ως πρόταση λειτουργίας της ίδιας της κοινωνίας, ώστε να κάνουμε κτήμα μας έννοιες όπως η αυτοοργάνωση, η αλληλοβοήθεια, η συλλογική ευθύνη, ο συλλογικός τρόπος ζωής. Yeah!